αν θέλετε την κάρτα εντοπισμού μου, πρέπει να είστε έτοιμοι για οτιδήποτε. Αυτή η ομίχλη είναι παχιά σαν σούπα. Ώρα να αρχίσουμε τη μονομαχία. Γι' αυτό ετοιμαστείτε. Γνωρίζετε το θρύλο αυτού του νεκροταφείου? Ποιο θρύλο? Ακούστε. Αυτό το νεκροταφείο είναι στοιχειωμένο από το φάντασμα ενός υπότη που έχασε το κεφάλι του στη μάχη. Τι? Όταν το ρολόι χτύπησε μεσάνυχτα, σηκώνεται από τον τάφο και ψάχνει το χαμένο του κεφάλι. Α, δεν σε πιστεύω. Η φάτσα σου είναι πιο τρομακτική από αυτή την κάρτα, Bones. Δεν το περίμενα. Ωραία. Ρίχνω μια κάρτα ανάποδα. Φοβάμαι πως τα χειρότερα θα έρθουν μετά. Αυτός ο τύπος με τρομάζει. Θα τη δείξω. Τώρα θα ξεφάψω τη Φιδωμαλούσα τη μάγισσα. Θα πάψει αμέσως τον υπότη σου. Φιδωμαλούσα! Κατάστρεψε τον ακέφαλο υπότη του με την επίθεση 5 νηστίελας. Φαίνεται πως ο υπότης σου έχασε κι άλλα εκτός από το κεφάλι του. Λάθος. Σε βεβαιώνω ότι θα ξαναδείς τον υπότη μου, γι' αυτό κοίτα να μαθαίνεις. Αποκαλύπτω την ανάποδη κάρτα μου. Είναι ο ρηχός πάθος. Αυτή η μαγική κάρτα μου επιτρέπει να ζωντανεύσω ένα τέρας από το νεκροταφείο και να το φέρω πίσω σε θέση άμυνας. Γι' αυτό υποδεχτείτε ξανά τον ακέφαλο υπότη. Πρόσεξε, Bones! Ο ακέφαλος τύπος γύριζε από τον τάφο! Ξύπνα, Ζάγκο. Η Φιδωμαλούσα έχει κάτι περισσότερους πόντους επίθεσης από το χάζο. Ναι, έχεις δίκιο, Σιν. Αυτό το τέρας ίσως είναι πιο αδύναμο, αλλά προσέξτε καθώς θυσιάζω τον ακέφαλο υπότη για να καλέσω ένα πλάσμα ισχυρότερο από τη Φιδωμαλούσα. Σήκω κόμμη του αφανισμού! Όχι, το τέρας μου είναι χαμένο! Και τώρα, κόμμη του αφανισμού, επίτευξε με το σπαθί σου! Όχι, Φιδωμαλούσα! Δεν σας φτάνει τόση τιμωρία, αρχάρι. Θα δούμε ποιος από εμάς είναι αρχάριος όταν κάνω αυτό. Καλό το δρακοζόμπι. Τώρα θα ξεφάξω τη μαγική κάρτα θα πει. Σου φαίνεται γνωστή? Αυτή η μαγική κάρτα μου κοστίζει 800 πόντους ζωής. Αλλά αφού φέρνει τη Φιδωμαλούσα πίσω από τον τάφο, αξίζει να τα δώσω. Ειδικά μόλις ενεργοποιήσω την κάρτα πολυμερισμού. Ενώνει τα δυο μου τέρατα μαζί και δημιουργεί ένα τόσο τρομακτικό πλάσμα που θα σου φέρει ρίγη στη ραχοκοκαλιά σου. Ορίστε! Το μεγάλο μαμούθ του Wolfine! Είσαι χαμένος! Αφού τα τέρατα συγχώνευσης πρέπει να περιμένουν ένα γύρο πριν επιτεθούν, θα ρίξω μια κάρτα ανάποδα και έπειτα θα περιμένω να κάνεις την κίνησή σου. Όχι μόνο το μαμούθ που θα πατήσει το τέρας σου, αλλά όταν ανοίξω και την κάρτα παγίδα, η κάρτα εντοπισμού δεν θα αργήσει να γίνει δική μου. Θα τραβήξεις καμιά φορά? Ευχαρίστως. Παίζω με μια κάρτα παγίδα. Πρόσκληση του κρανίου. Τώρα κάθε φορά που ένα τέρας σου καταστρέφεται, η πρόσκληση του κρανίου θα μειώνει σημαντικά τους πόντους ζωής σου. Και έτσι όταν το μεγάλο μου μαμούθ καταστρέψει τον κόμμη του αφανισμού στον επόμενο γύρο, θα χάσεις αυτόματα 300 πόντους ζωής. Είσαι με το ένα πόδι στον τάφο. Είσαι χαμένος, μιλέ. Η κάρτα παγίδα είναι άχρηστη και για να στο αποδείξω θα στείλω όλες τις κάρτες στο χέρι μου στο νεκροταφείο μου καθώς. Τι? Πρέπει να είναι τελείως παράγος για να κάνει τέτοια κίνηση. Δεν μπορείς να χάσεις, Bones. Ναι. Πρόσκληση του κρανίου, κάνε τη βρωμοδουλειά σου. Μπράβο! Εξαφάνισε τους πόντους ζωής του! Τι είναι τόσο αστείο? Θα το δεις σε λίγο. Όχι μόνο θα χάσεις τη μονομαχία, αλλά μόλις τελειώσω μαζί σου θα χάσεις πολύ περισσότερο. Ήσουν τόσο απορροφημένος με την ανόητη σκέψη να κερδίσεις την κάρτα εντοπισμού και να πας στους τελικούς,
που δεν πρόσεξες πως έπαιξα μια μαγική κάρτα. Όχι. Ονομάζεται πνευματιστικό διάμεσο. Και δίνει στον κόμι του αφανισμού 500 πόντους επίθεσης επιπλέον για κάθε κάρτα που καταστράφηκε στο γύρο. Δεν μπορεί. Μπορεί. Και αν θυμάσαι σωστά, κατέστρεψα 4 κάρτες. Οπότε το τέρας μου παίρνει 2.000 πόντους επίθεσης ακόμη. Εμπράς πνεύματα, προσθέστε τη δύναμή σας στον κόμι του αφανισμού. Είναι πολύ δυνατός. Ακριβώς. Κόμι του αφανισμού κατέστρεψε τους ποδαμούς του. Κάνω 1.800 πόντους. Και εξαιτίας της κάρτας παγίδας σου χάνεις 300 πόντους επιπλέον. Το τέλος πλησιάζει και όταν νικήσω εσύ και οι φίλοι σου θα παγιδευτείτε εδώ. Τι θες να πεις? Κοιτάξτε γύρω σας ανόητοι. Μονομαχούμε στο βασίλειο των σκιών. Μας μετέφερα εδώ μόλις έφτασα. Σας φέρω. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Χαμένες ψυχές που εκκινηθένεστε πάντα στο στόμα. Και σε λίγο θα είστε μαζί τους. Οι ψυχές σας θα καταδικαστούν να περιφέρονται στο βασίλειο των σκιών. Θα σας πω αργότερα, παιδιά. Τσιτ, γύρνα πίσω. Δεν θα πάει μακριά. Πώς βρέθηκα πάλι εδώ? Θα σας γίνει μάθημα. Δεν μπορεί να φύγεις από το βασίλειο των σκιών. Μόνο νικώντας μες στη μονομαχία μπορείτε να ελπίζετε να ξεφύγετε από τα νύχια του. Μποντς, ό,τι κι αν γίνει μην τολμήσεις να χάσεις, αλλιώς θα καταλήξουμε σαν αυτούς. Εντάξει, για να δω. Δεν είναι κακό αυτό. Πέσω τη μαγική κάρτα και πλεκτικά λέει το κλουβί. Θα παγιδευτείς στο κλουβί μου για 2 ολόκληρους γύρους και δεν θα μπορείς να επιτεθείς μέχρι να ελευθερωθείς. Όμως για κάθε περίπτωση παίζω και αυτή τη μαγική κάρτα ανάποδα. Τι να έφερες? Τώρα έχεις 2 γύρους για να εξαφανίσεις τους πόντους ζωής του. Νομίζεις δεν το ξέρω. Τραβάω μια κάρτα. Απογοητεύτηκες γιατί δεν μπορείς να κουνηθείς? Αντιθέτως, απογοητεύτηκα γιατί η μονομαχία πρέπει να τελειώσει. Και ήθελα να παρατείνω το βάσανό σας. Μα τι λες! Όσο είσαι παγιδευμένος στο ατσαλένιο μου κλουβί, κανένα τέρας σου δεν θα μπορεί να κάνει επίθεση για 2 ολόκληρους γύρους. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Υπάρχει μια κάρτα που μπορεί να διαπεράσει το κλουβί σου. Ενεργοποιήσου εκτοπλάσμερ. Ο εκτοπλάσμερ βγάζει την ψυχή του τέρατός μου και τη μεταμορφώνει σε μια ενέργεια τόσο ισχυρή που μπορεί να διαπεράσει το κλουβί σου και να εξαφανίσει τους υπόλοιπους πόντους. Όχι, δεν μπορεί. Ναι, τώρα πήγαινε εκτοπλάσμερ και αποτέλειωσε αυτούς τους ανόητους τώρα. Πάψτε τις κλάψες. Τίποτα δεν σας σώσει τώρα. Ήρθε το τέλος. Μονομαχήσατε και χάσατε. Και τώρα θα περιπλανιέστε όλοι στο βασίλειο των σκιών μέχρι να θελήσω να σας ελευθερώσω. Και τώρα στους τελικούς της πόλης της μάχης για να εκπληρώσω τη συμφωνία μου με τον Μάρικ και να αποκτήσω τη μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου.